Κινδυνος θάνατος ο Αλβανός πάλι. Που την έριξε. Τι ασχετός είναι αυτήν, ο άλλος νομίζω ότι είναι ο Μαραντόνα. Χάλι μαύρο. Χάλι μαύρο και σήμερα. Ναι. Ο Κογκολέζος. Να προσπαθήσει να μην κρατήσει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ξέδωσε μία να φύγει μακριά. Κάπως δεν είναι Ξαρλή. Ο Μάρκο Νίκολιτς έδωσε τα συγχαρητήρια στον Σαραγώσα για αυτή την ενέργεια να δώσει γρήγορα συνέχεια στο παιχνίδι. Μάνταλος. Γιούμπιτσις θα προλάβει. Πρόλαβε ο Γιούμπιτσις. Γύρισε με το πόδι του γκολ στον κόρνερ. Στο 56. Άλλος τεμπέλης αυτός. Γύρισε για ένα δεύτερο γκολ. Για να αποκτήσει ένα μαξιταράκι ασφαλείας εν ώψη της συνέχειας. Ωραία πάσα του Μάνταλου. Ανεπεσμένος να βλέπετε στο replay στον αγωνιστικό χώρο Μανά, ο goalkeeper του Άγγελ Μεσού εδώ. Τον πάτησε συμπαίκτης του Μπαλόκου να πρόλαβαν εδώ καλά. Πάμε στον Ανδρέα Σερεβέτα. Πρέπει να πούμε στο μεταξύ, γιατί δεν συνδεθήκαμε προηγουμένως μετά τον γκολ της ΑΕΚ, ότι κανείς δεν διαμαρτυρήθηκε ούτε ο προπονητής ούτε η αναπληρωματική για το πέναλτι που κέρδισε την πρωτοβουλία ομάδα, η ελληνική ομάδα. Αμέσως όμως ο Άσφορ ζήτησε από σχεδόν όλους τους αναπληρωματικούς να αρχίσουν ζέσταμα και είδα τώρα κάποιες συνεννοήσεις, δεν θα αργήσει να κάνει τη δεύτερη, την τρίτη, μπορεί να κάνει και την μία αλλαγή ο προπονητής, ο λευκορός προπονητής της Κυπριακής ομάδας. Ο Κουντή μπροστά, ο Ρέλβας μπροστά για αυτή την εκτέλεση κόρνερ. Μόνο ο Ρουμάνος παίζει σήμερα. Ποιος το βάλε με πέναλτι? Είναι κοντά στον Μαρί. Όπως χρειάζεται να αλλάξουν την μπάλα. Αυτό συμβαίνει. Μάνταλος κανά για τον Μαρί που πρόλαβε να καλυφθεί. Κάνει μια σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Υπάρχει μια πτώση, είναι φάουλ. Καλά. Η ομάδα του Άγγελ Μεσού που έκανε τυχερό. Χάλι μαύρο. Δεν βλέπετε αυτή η ΑΕΚ. Ωραία σέντρα από τον Ρασβάν Μαρί. Σκόρερ του μάτς το 51. Γιακό. Ακόμα και ο Άρης μοιάζει με Μπαρτσελώνα στη Φιλαδέλφια. Κορέγια. Κάνει κίνηση ο Κορέγια. Πάσα του Κακουλή, φάουλ για τον Άρη. Να τα ωραία. Σε πολύ καλό σημείο, φάουλ που έκανε ο Ρώτα. Άλλος Αλβανός και από εκεί. Ο Άντερσον Κορέγια. Δεν πρόλαβε, έβαλε το πόδι, κάλυψε την μπάλα, έπεσε πάνω του ο Ρώτα. Όχι, και είναι φάβας ο Στρακόσια. Εξακολουθεί και Ο διαμαρτύρεται Εστρακόσια. στο φυλακασάρι. Μαγιαμπέλα είναι με την μπάλα στα χέρια. Μαγιαμπέλα, κουνιαμπέλα. Διεθνής με την ομάδα στην Νοτιού Αφρικής, ο Μιχαλή Μαγιαμπέλα. Ο Φάβας τα τρώει από το ένα τέρμα στα άλλο. 5 εκατομμύρια. Οδηγίες για το που θα τοποθετηθεί το τείχος. Έλα, καθίστε όλοι τείχος Συγκεντρωμένη γύρω του μπάλα είναι ο και ο Θεός βοηθός. Ο Μαρχίεφ, αλλά αυτός που κρατάει την μπάλα είναι ο Μαγιαμπέλα. Κάτι ελέγχει ο VAR. Καλά. Άλλος και αυτός. Πάμε να δούμε τι Με τα ακριβώς αυτιά τα είναι αυτό πεταχτά. που πάει να δει. Το Liquid. Για να βγαίνει μέσα ή έξω από το περιοχή. Πάει να δώσει πέναλτι. Αυτό πάει να δει. Για να δούμε. Ναι. Εδώ αυτό τσεκάρει. Προφανώς ο VAR του είπε
ότι είναι μέσα στην περιοχή, ότι πατάει τη γραμμή της περιοχής. Ο Κορέγιας, το μαρκάρισμα του Ρώτα. Αυτό μας έλειπε τώρα. Εδώ ξανά. Καταλόγησε φάουλ ο Λίτκου, το VAR του είπε τσεκάρε το γιατί πιθανό να είναι μέσα στην περιοχή. Αυτό είναι το replay που εξετάζει τώρα ο Λίτκου. Κοιτάζει, ξανακοιτάζει, μιλάει με τον VAR. Να δούμε την απόφαση του Λίκχουντ. Έχει δει Έδωσε πέναλτι. βίντεο και θα καταλογίσει πέναλτι για τον Άρη Λεμεσού στο 60ο δεύτερο λεπτό. Εδώ ξανά. Νομίζω ότι η γραμμή είναι κομμάτι της περιοχής. Και στο 62 ο Άρης Λεμεσού έχει την ευκαιρία από το σημείο του πέναλτι να φτάσει στην ισοφάριση με το πιλιτάκι για τον Γεωργιανό. Άρε πουτάνα μπάλα. Τι χάλι μαύρο είναι αυτή η ΑΕΚ φέτος. Έλα έξω. Έξω γιατί αυτός δεν το πιάνει ούτε με σφαίρες. Ο Στρακώσα κατά από την αιστεία, κοντοστέκει το Πιλιτάγια, η εκτέλεση πέφτει σωστά, ο Στρακώσα να η μπάλα να καταλήξει στην αιστεία